να μου επιτρέψετε να πω ότι κατά την ταπεινή μου γνώμη και από την συναναστροφή μου με πολύ κόσμο, με πάρα πολύ κόσμο, μέσα από το μυστήριο της εξομολογήσεως, νομίζω ότι τα προβλήματά μας είναι πνευματικής φύσεως. Δηλαδή, έχει να κάνει με τη σχέση του ανθρώπου με τον εαυτό του πρωτίστως και δεύτερον με τον Θεό. Από εκεί νομίζω ξεκινάνε τα προβλήματά μας. Και γιατί αυτό? Γιατί σαν νεοέλληνες τα τελευταίες δεκαετίες έχουμε χάσει την επαφή μας με την Εκκλησία, με την παράδοσή μας, με τα ήθη και τα έθιμά μας, με τον πολιτισμό τον οποίο μας κληρονόμησαν όχι μόνο οι Άγιοι μας, αλλά ακόμη και ο αρχαίος ελληνικός μας πολιτισμός. Έχουμε χάσει αυτή την επαφή μας με αυτούς και ζούμε ως φτωχοί κληρονόμοι ενός πλούσιου συγγενή. Αυτή είναι η δυστυχία μας. Χάσαμε τις αξίες μας, χάσαμε τα ιδανικά μας, χάσαμε το νόημα και το σκοπό της ζωής μας, τον οποίο μας το προσφέρουν οι Άγιοι μας. Ως συνέπεια επομένως αυτών είναι να έχουν οι άνθρωποι μέσα τους πάρα πολλά υπαρξιακά προβλήματα, πολλές δυσκολίες. Και αναγκαζόμαστε τώρα εμείς να αφιερώσουμε πάρα πολύ χρόνο, πολλή συζήτηση, να τους αγγίξουμε στα προβλήματα τα εσωτερικά τους, τα βαθιά, τα υπαρξιακά, για να μπορέσουμε να τους βοηθήσουν να ξαναβρούν το αληθινό νόημα της ζωής. Νομίζω ότι εκεί πρέπει να εντοπίσουμε όλα τα προβλήματα τα οποία είναι συνεπακόλουθα όπως τα περιγράψαμε. Αυτή τη στιγμή η Ελλάδα πάσχει γιατί δεν έχει αληθινή παιδεία. Δεν έχει αληθινό σκοπό, ούτε για το ποιο λόγο παιδαγωγούμε τα παιδιά μας σαν γονείς, ούτε στα σχολεία τι παιδεία τους προσφέρουμε, αλλά και το γενικότερο πνεύμα της κοινωνίας μας ποιο είναι? Να δώσει τι? Άρτων και θεάματα. Άρτων και θεάματα. Δηλαδή ένα πολύ φτωχό νόημα ζωής, το οποίο όμως η παράδοσή μας, η εκκλησία μας, που είπα όχι μόνο η εκκλησία αλλά ακόμη και οι αρχαίοι μας πρόγονοι, μας δώσανε αληθινά νοήματα ζωής, πραγματικής ζωής, που γι' αυτό και μεγαλούργησαν στο παγκόσμιο στερέωμα με τον πολιτισμό μας. Και τώρα εμείς αυτά τι τα κάναμε? Τα πετάξαμε, τα πεμπολίσαμε, τα διώξαμε, δεν τα θέλουμε, δεν τα γνωρίζουμε, δεν ξέρω. Όλα όμως μαζί είναι αυτά. Επομένως, ως αποτέλεσμα όλων αυτών είναι το ότι ο κόσμος, ο άνθρωπος, ο έσω άνθρωπος, η ψυχή του ανθρώπου ζει βαθύτατα υπαρξιακά προβλήματα. Και αυτά δυστυχώς, το λέω, με τεπιγνώσεως το λέω, ότι δεν μπορεί να τα λύσει μακριά από τον Θεό. Μακριά από την αληθινή, το τονίζω, αληθινή, γνήσια, αυθεντική σχέση του με τον Θεό. Τον αληθινό Θεό, όχι τον ψεύτικο Θεό που δημιουργεί ο καθένας στο μυαλό του. Ένα πρόβλημα μεγάλο που έχουμε στις μέρες μας είναι ακριβώς αυτό. Θα σας πω, παραδείγματος χάρη, έρχονται πολλά νέα παιδιά και μου λένε «Πάτερ, είμαι άθεος, είμαι αγνωστικιστής, είμαι τούτο, είμαι τ' άλλο». Και απορώ πότε προλάβανε και τα γνωρίσαν όλα αυτά και βγάλαν και συμπέρασμα. Τι θέλω να τονίσω? Θέλω να τονίσω ότι αυτά τα παιδιά και οι μεγαλύτεροι ακόμα αρνούνται τι? Έναν Θεό, ένα είδωλο που φτιάξαν στο μυαλό τους μόνοι τους, που δεν είναι ο αληθινός Θεός. Είναι ένας ψεύτικος Θεός. Δεν είναι η αλήθεια που μας προσφέρει η αποκάλυψη του Χριστού. Είναι κάτι το άλλο. Και αρνούνται αυτό και του λέω πολλές φορές: καλά κάνετε και το αρνήσαστε. Όλα είναι, μα γιατί? Μα δεν είναι ο αληθινός Θεός. Αν θα τον ψάξουμε, θα τον βρούμε. Η δικιά μας διακονία, όσο μπορούμε βέβαια, και όσο είμαστε κι εμείς γνώστες αυτών των πραγμάτων, είναι να προσφέρουμε αυτή την αληθινή γνώση στο σύγχρονο άνθρωπο, την αληθινή γνώση του Θεού. Που η γνώση του Θεού τι είναι? Είναι η οδός σωτηρίας. Η οδός που μας παρέδωσαν οι Άγιοι μας, που είναι τι? Είναι ο αγιασμός του ανθρώπου, είναι η θέωσή του. Αυτός ο σκοπός του ανθρώπου. Και αυτό μας δίδαξαν οι Άγιοι και αυτό μας δίδαξε ο Άγιος Διονύσιος, ο οποίος ζούσε και έπασχε αυτή τη θέωση. Και αυτό προσπαθούμε να το μεταδώσουμε με όποιο τρόπο, με τις φτωχές μας δυνάμεις, να το μεταδώσουμε στον κόσμο. Και κυρίως αυτό περνάει, όπως είπα, και από τη λειτουργική μας ζωή και από το μυστήριο της εξομολογήσεως και από τις ομιλίες που κάνουμε. Προσπαθούμε να εμφυτέψουμε στις ψυχές των ανθρώπων, των πιστών ανθρώπων μας, ακριβώς να βρούνε το αληθινό νόημα της ζωής.